9 ημέρες, κυρίες και κύριοι, μετά τον φωνικό καταστροφικό σεισμό στην Τουρκία. Και δυστυχώς οι ελπίδες, όσο περνούν οι ώρες, σβήνουν για εντοπισμό των εγκλωβισμένων στα συντρίμια. Ενώ πάλι, όσο περνούν οι ώρες, αποκαλύπτεται και το μέγεθος της καταστροφής. Πάμε λοιπόν στην Αντιόχεια. Εκεί μας περιμένει ο Μανώλης Κωστίδης, που καταγράφει από το πρώτο λεπτό αυτής της καταστροφής τα όσα συμβαίνουν εκεί και βρίσκεσαι στην άλλοτε φημισμένη αγορά της Αντιόχειας. Ακριβώς, διότι ναι, με τα νούμερα τα ακούμε, δυστυχώς είναι κάθε μέρα και χειρότερα, 35.000 νεκροί τουλάχιστον, 100.000 τραυματίες. Ο Υπουργός Εσωτερικών της Τουρκίας είπε ότι το 50% της Αντιόχειας έχει καταστραφεί, για ποια δεν μπορεί να κατοικηθεί. Ο Τούρκος πρόεδρος αποκάλυψε ότι 2 εκατομμύρια άνθρωποι εγκατέλειψαν την πόλη, αλλά αυτό που είναι που ακούμε. Θέλετε να δούμε και την εικόνα, διότι θα σας δείξουμε από τη μία την εικόνα της παλιάς περίφημης αγοράς της Αντιόχειας και από την άλλη τη σημερινή κατάσταση βλέπουμε. Που επικρατεί. Εμείς είμαστε μέσα στην καρδιά της Αντιόχειας. Εδώ πουλούσαν μπαχαρικά, τουριστικά είδη. Έσφυζε από ζωή. Δεν μπορούσε να περπατήσει σε αυτή την περιοχή, σε αυτό το σημείο της αγοράς. Εδώ μάλιστα έχει καταρρεύσει και ένα ξενοδοχείο μας. Έχουν έρθει κάποιοι διασώστες. Ψάχνουν βέβαια σώρους, όχι πια επιζώντες, για να είναι σίγουροι. Και άρα ο αριθμός των νεκρών, όπως καταλαβαίνουμε, θα αυξηθεί. Και η αγορά, έτσι όπως ήταν και τώρα έχει καταρρεύσει σχεδόν η μισή αγορά εδώ, πραγματικά μας τρομάζει και από την άλλη προσπαθούμε να καταλάβουμε το τι έχει συμβεί. Μάλιστα εδώ έχει πάντως σε κάθε γωνία, βλέπουμε άντρες των τουρκικών ενόπλων δυνάμεων όπου βρίσκονται εδώ, γιατί τις πρώτες δύο ημέρες, επειδή όλοι έδωσαν σημασία να πάνε στα συντρίμια κάτω από τις πολυκατοικίες για να βρουν επιζώντες, δεν είχε έρθει κανείς εδώ και υπήρξαν πολλές προσπάθειες πριάτσικου. Μάλιστα, οπότε βρίσκονται εκεί για να φυλάνε τις εγκαταστάσεις και τα προϊόντα που ενδεχομένως έχουν διασωθεί. Γιατί βλέπω στα αριστερά τα δικά σου, στα δεξιά της οθόνης, πως ένα τμήμα ίσως έχει διασωθεί, Μανώλη. Ένα τμήμα έχει διασωθεί σίγουρα, όμως αυτή η ζωή, αυτή η αγορά που έσφυζε, αυτή, έχει ισοπεδωθεί. Όταν λες Αντιόχεια, η πόλη των 300.000 κατοίκων, έχει ισοπεδωθεί και η κατοικία, αλλά και οι κατοικίες, αλλά και η αγορά. Και βεβαίως το θέμα είναι, επειδή όλοι ζούσαν, οι περισσότεροι πια οι κάτοικοι ζούσαν πια από τον τουρισμό, αυτή η πόλη είχε τον θρησκευτικό τουρισμό, τώρα πια και να χτιστούν οι κατοικίες, λένε, πώς θα επιβιώσουν. Πρέπει να επανέλθει όλη η πόλη στην κανονική της ζωή. Μάλιστα μιλώντας και με στρατιωτικούς εδώ και με αστυνομικούς πριν το ρεπορτάζ, οι οποίοι έχουν πάει και κάποιοι και σε περιοχές όπως η Συρία, λένε ότι στη Συρία δεν βλέπεις μια τέτοια εικόνα. Δηλαδή έχουμε δει πολλά, μας λένε, αλλά όχι τέτοια εικόνα. Διότι εκεί το χρήμα τουλάχιστον έχει κάποια αξία και η ζωή συνεχίζεται. Επί της ουσίας τι λένε, ότι η καταστροφή που έχει συντελεστεί εκεί είναι χειρότερη από μια πολεμική καταστροφή, από τα αποτελέσματα ενός πολέμου. Ναι, διότι εδώ έχει τελειώσει η ζωή ολοκληρωτικά. Δεν υπάρχει ζωή. Έρχονται κάποιοι καταστηματάρχες εκεί, μαζεύουν τα προϊόντα τους μέσα από τα καταστήματα. Σε όλη την πόλη που περπατούσαμε, είδαμε τα καταστραμμένα κτίρια και κάποια λίγα σωστικά συνεργεία όπου προσπαθούσαν να εντοπίσουν ζωή κάτω από τα συντρίμια, χωρίς να είναι σίγουροι. Από την άλλη, όμως, αυτή η περίφημη αγορά της Αντιόχειας, την οποία την είχαμε επισκεφθεί και πριν από 7-10 χρόνια, με κανταήφια, με μπαχαρικά, με ζωή. Πώς είναι η κλειστή αγορά της Κωνσταντινούπολης, ήταν μια τέτοια αγορά. Το βλέπαμε πριν στο μισό της οθόνης μας, μια αγορά που έσφυζε από ζωή, δηλαδή πριν από 10 μέρες κυριολεκτικά, με χρώματα, με αρώματα, με αυτοκίνητα, με τουρίστες. Μέσα με τα πάντα, με μπαχαρικά, με αρώματα. Έτσι. Μια παραδοσιακή τουρκική αγορά. Και σε λίγα λεπτά άλλαξε όλη η πόλη. Δηλαδή οι κάτοικοι της πολλοί πέθαναν, άλλοι την εγκατέλειψαν. Η αγορά της τελείωσε. Και γι' αυτό το λόγο πολλές φορές λέμε η πόλη των 300.000 κατοίκων, η Αντιόχεια, πια δεν υπάρχει. Κυριολεκτικά δεν υπάρχει. Και αυτό νομίζω δεν μπορεί να προσμετρηθεί με το κόστος που λένε τα 84 δισεκατομμύρια δολάρια για όλη την περιοχή του σεισμού. Αυτό που αντιλαμβανόμαστε είναι ότι θα περάσουν πολλά χρόνια, δεν ξέρω και αν θα συμβεί ποτέ αυτό, για να επανέλθει αυτή η πόλη στους ρυθμούς που τάζει ο Τούρκος Πρόεδρος ότι θα γίνει σε ένα χρόνο. Χρειάζεται πάρα πολύ χρόνο και πολύ χρήμα. Μάλιστα. Μανώλη Κωστίδη, να σε ευχαριστήσουμε πολύ. Καλή δύναμη, καλή συνέχεια. Ένα τη μέρα λοιπόν ο Μανώλης Κωστίδης καταγράφει όσα συμβαίνουν στην κατεστραμμένη Τουρκία.